Σταμάτησαν έναν κύκλο, κρατώντας η μία την άλλη σταυρωτά, και άρχισαν να στριφογυρνάνε σαν τρελές στο προαύλιο του σχολείου, σηκώνοντας ένα κάρο σκόνη από τα χαλίκια. Οι γαλάζιες ποδιές τους ανασηκωμένες. Έγιναν κάτασπρες από τον κουρνιαχτό και όμως συνέχισαν να στροβιλίζονται αλλάζοντας ρυθμικά. Ραντεβού στη στροφή για τα 40. Έφερνε στο νου τη μικρή φιλενάδα της, δεν θα ήταν 10 χρόνων, που είχε αγοράσει ξύλινα τακούνια και τα είχε καρφώσει στις αγιονάρες τους. Τα φόρησαν οι σουρτούκες και περνοδιαβαίνανε τη γειτονιά, προκαλώντας εκοφαντικό θόρυβο. «Δύο μικρές κυρίες σε τακούνια», καμάρωνε ο κύριος τηλέμαχος. Ενώ η δική της η μάνα την κάλεσε μέσα, της πήρε τις αυτοσχέδιες γόβες και τις κατάχωσε στην αποθήκη τιμωρώντας την. «Πήγαινε στο δωμάτιό σου, να μάθεις να παρισταίνεις την κυρία. Έχεις καιρό να μεγαλώσεις». Έτσι πέρασε το καλοκαίρι της μελέτης. Με μια σουμάδα στο καφενείο των Πλατανιών το απόγευμα της Κυριακής ή μια μερίδα πατάτες στο καφενείο των Ελαιών, κύλησαν γρήγορα οι 9 εβδομάδες της προετοιμασίας. Όλες, εκτός της Έμης, πήγαν στα Γιάννενα με τους δικούς τους να δώσουν τις εισαγωγικές εξετάσεις.